Βρισκόμαστε έξω από το περιβόητο Lab Room Computer του κολεγίου New York. Μέσα τα παιδιά... Τι? Μέσα τα παιδιά ο Ντίνος Μαυρίδης και ο Αντώνης Αντωνάκος δουλεύουν κάτω από απάνθρωπες συνθήκες. Πολλές φορές δικαιούνται και επίδομα ανθυγιεινής εργασίας. Δυσκολίες εδώ στη λήψη. Καλό σου. Λοιπόν, κάτω από απάνθρωπες συνθήκες η δουλειά είναι συχνά σκληρή. Και για πάμε μέσα, γιατί μια εικόνα ίσον 1000 λέξεις, πάμε μέσα να δείτε με τα ίδια σας τα μάτια. Βλέπουμε εδώ τις απάνθρωπες συνθήκες του lab. Ο κόσμος ξεχυλίζει από την πόρτα. Όλα τα κομπιούτερ έχουν πάρει φωτιά και οι δύο supervisors δεν προλαβαίνουν να εξυπηρετούν τον κόσμο. Βλέπουμε μια ωραία παρουσία εδώ στη θέση του supervisor. Και πάμε στους δύο πρωταγωνιστές μας, τους οποίους θα αναγκαστούμε εκ των πραγμάτων να αποκόψουμε από την δουλειά τους να μας πούνε δύο πράγματα. Συγγνώμη για τη διακοπή κιόλας. Όχι. Πώς καταφέρνετε και ανταπεξέρχεστε σε αυτές τις συνθήκες? Απορούμε, παίρνετε κάποια συμπληρώματα, διατροφή, ντόπες και ιστορίες? Ναι, αυτό τον καιρό μας προμηθεύουν διάφορα αναβολικά λόγω του ότι έχουμε δουλειά. Βλέπετε, εγώ μελετώ τα στατιστικά, ο κύριος από εκεί κάνει το live. Ναι. Εγώ φροντίζω να παρακολουθώ τους αγώνες και να ενημερώνω τον Αντώνη, ο οποίος με τη σειρά του μας δίνει όλες τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε για να βάζουμε επιτυχημένα στοιχήματα. Καταλαβαίνετε ότι η δουλειά μας είναι πολύ δύσκολη. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε βέβαια το κολέγιο που μας προσφέρει αυτή τη χαρά να εργαζόμαστε εδώ μέσα με τέτοιο... Αν και μας κουράζουν, είναι η αλήθεια, ότι κουραζόμαστε, βλέπετε τι γίνεται, βλέπετε το χαμό που επικρατεί. Όχι στις κερκίδες εδώ μέσα. Και είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Εδώ βλέπετε τι είναι οι κανόνες του lab. Κανένας δεν μπορεί να τους παραβεί αυτούς τους κανόνες για να θέλει να βρίσκεται εδώ. Βεβαίως. Και να επισημάνω ότι εγώ ήμουν έτοιμος να παραιτηθώ λόγω των απάνθρωπων συνθηκών που επικρατούν εδώ μέσα, αλλά επειδή μας έβαλαν αυτή τη τηλεόραση εδώ πέρα για να βλέπουμε και τίποτα, είπα ότι θα κάτσω τέλος πάντων μέχρι να λήξει το συμβόλαιο μου. Επίσης θέλω να συμπληρώσω ότι πληρωνόμαστε περίπου 2,35 ευρώ την ώρα καθαρά, κάτι τέτοιο. Και αυτή τη στιγμή έχω ένα εκτυφλωτικό φως στο κεφάλι μου. Ίσως επειδή απέκρυψες κάποια ευρώ από την πληρωμή σου και θέλει να σε ανακρίνει. Όχι, στο κύριο με τόσα παίρνω. Και τώρα θα σε παρακαλούσα να με αφήσεις ήσυχο γιατί έχει αγώνα. Εννοώ ότι έχω δουλειά και πρέπει να εργαστώ και δεν μπορώ να εργαστώ κάτω από την επίβλεψη της κάμερας. Ξεκινάει. Μετά πρέπει να κάνουμε και ένα στο... Ναι, το έχω... Μετά πρέπει... Το γράφει τώρα. Ναι. Δεν πατάω. Γράφει. Το πατάς για να στάσεις. Το ξαναπατάω. Λοιπόν, και τώρα το βρώμικο μέρος της δουλειάς. Θα σπιουνεύσουμε τους δύο supervisor, εν απουσία τους βέβαια, και θα δούμε τι λέει ο κόσμος πίσω από την πλάτη τους. Για να δούμε λοιπόν. Γεια σας, συγγνώμη για την ενόχληση. Θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση σχετικά με τους δύο supervisor του κολεγίου μας στην Αμαλίας. Αν τους ξέρετε και κάποιο σχόλιο και για τους δύο. Δεν είναι εδώ, μην ανησυχείτε. Δεν βλέπω σχόλιο, δεν βλέπω. Κοινώς η σιωπή τα λέει όλα για τα δύο άτομα αυτά. Κύριε Κιδονιάτη, θα σας παρακαλούσα να κάνετε ένα σχόλιο για τους δύο supervisors. Στρέφω σε λίγο. Μάλλον θα πήγε τουαλέτα. Εγώ κάνω το ματοχυμό. Η Φιλίτσα μας απαντάει σε κωδικοποιημένη γλώσσα. Ναι, κάνω το ματοχυμό. Εγώ για το Ντίνο έχω να εκφέρω μία άποψη. Ναι. Όποτε είναι ο Ντίνος supervisor, το ίντερνετ κάτι παθαίνει. Δηλαδή δεν... Ενώ ο Αντώνης
Διπλός ελληνικό σε κούπα κάθε πρωί. Pepsi Light γύρω στο απόγευμα. Αναφορά στις συνθήκες εργασίας. Στη Λεμόνη. Αυτά. Πείτε μας για τους δύο supervisors τη γνώμη σας, ένα σχόλιο. Δεν έχω πει καθόλου να με εξυπηρετήσει τα παιδιά της πολλά. Αναφορά στην... Είμαι λίγο κομμένος εκ των γενικότερα. Ναι, λίγη πούδρα, τη μαγιγέρ παρακαλώ. Εγώ δεν ξέρετε. Κοινώς βλέπουμε ο νόμος της σιωπής κυριαρχεί. Αποφεύγουν να κάνουν δηλώσεις. Τα άτομα ίσως φοβούνται, ποιος ξέρει. Δεν δήλωσε κανένας τίποτα, το κλείσε. Ας ρωτήσουμε και κάποιο άτομο που χρησιμοποιεί το Lab, γιατί είναι το μοναδικό που έχουμε δει ως τώρα. Είμαστε πολύ ωραία εδώ, πιστέψαμε. Τι γνώμη έχετε για τους supervisor, πείτε μας. Ποιοι είναι? Βλέπουμε εδώ... Συγγνώμη, υπάρχει και άλλος που χρησιμοποιεί το Lab. Αυτή τη στιγμή δεν είναι ο μόνος άνθρωπος. Υπάρχει άλλος ένας που χρησιμοποιεί το Lab, έχει μπει στο chat room του Playboy, βλέπουμε. Και είναι τόσο απασχολημένος που πιστεύουμε ότι θα γίνει επικίνδυνος αν τον διακόψουμε. Λοιπόν, γεια σας κύριε Κωνσταντουδάκη. Θέλουμε τη γνώμη σας για τους δύο supervisor του Lab Αμαλίας. Τι έχετε να μας δηλώσετε? Και τα δυο παιδιά είναι καλά. Competent στη δουλειά τους. Πολύ καλά τέλος πάντων. Και πολύ εξυπηρετική. Βλέπουμε λακωνική δήλωση του κύριου Κωνσταντουδάκη. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Κάποιο quiz έχετε να μας βάλετε? Τι quiz? Γενικών γνώσεων. Α, μάλιστα. Να μας πείτε, τι να μας πείτε. Τη Σάχθια την απαντήσαμε χθες πάντως. Στη Σάχθια την απαντήσαμε χθες, ναι. Να μας πείτε το τρίπτυχο της Γαλλικής Επανάστασης. Λοιπόν, κύριοι τηλεθεατές, το τρίπτυχο της Γαλλικής Επανάστασης είναι το quiz μας. Περιμένουμε απαντήσεις στο 090. Ευχαριστούμε πολύ. Όπως βλέπετε εδώ έχει έναν υπολογιστή, ένα server, κάτι κάνει, δεν ξέρουμε. Και λέει don't look at it, γι' αυτό don't look at it. Που έπαιξε την Αμερική. Λοιπόν, από ό,τι έχουμε βάσιμες πληροφορίες ότι ο Ντίνος Μαυρίδης έχει παίξει στοίχημα τον αγώνα της Πολωνίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες, ο οποίος τώρα το έχει παίξει ότι θα κερδίσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, όμως παίρνουν τον πούλο από την Πολωνία με 2-0. Δεν το ξέρει, γι' αυτό γελάει. 2-0 η Πολωνία. Να δούμε αντίδραση. Τα λεφτά του πετάνε. Φεύγουμε μακριά, έχει πάει να πληρωθεί τώρα κυρίες και κύριοι και από ό,τι φαίνεται τα λεφτά του όλα θα πάνε στο τρελοκομείο. Λοιπόν, βλέπουμε επαυτοφόρο τους δύο supervisors με τα λεφτά στο χέρι. Η αδικία είναι εμφανέστατη, είμαι πιο παλιός εγώ και κοίτα πόσα έχει πάρει. δούμε Έχει πάρει. Κοίτα Όχι, πόσα έχω άστα αυτά. Εδώ. κοίτα πόσα Το έχω πάρει. real χρήμα. Εδώ. ορίστε. Κοίτα πόσα Έχει έχω πάρει 140 και έχω πάρει 120 και είμαι πιο παλιός. Το τονίζω αυτό. Ναι, αλλά παίζει. Δεν ξέρω τι. ο Ντίνος μόλις έχασε και το Δεν ξέρω. είναι και 25 Υπάρχει η παράγκα του κολεγίου εδώ Η μέσα. παράγκα του κολεγίου, κυρίες και κύριοι. Η παράγκα. Βέβαια ο Ντίνος έχει σχέσεις με τον Τζόγο, τον παράνομο, δεν ξέρουμε μήπως αυτό είναι που του δίνει τα περισσότερα κέρδη. Εγώ θα κρατήσω τη σιωπή μου πάνω σε αυτό. Κρατάει τη σιωπή του, εγώ θα φωνάξω τον Ο Μάικ. μισθός του Αντώνη τον Κοιτάξτε εδώ τι μαζεύει, γίνεται, δηλαδή το μαζεύει τώρα είναι και το βάζει τραγικά στο αυτά. πορτοφόλι. Εγώ θα την ξεπλύνω την παράγκα, θα την ανοίξω, θα την κάνω σπίτι. Για να δούμε λίγο τον πίνακα ανακοινώσεων. Μάλιστα, κάτι για τα final έλεγε, όχι τα αποτελέσματα, του κολεγίου. Η Πολωνία νικάει την Αμερική 2-0 και αυτό δεν είναι καθόλου καλό για το στοίχημά μου. Ο Ντίνος πήγε στο κουβά. Και συνεχίζει να είναι 2-0. Ντίνο. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το σήμα πάνω δεξιά στην οθόνη. Το παιχνίδι έχει μεταβληθεί σε ακατάλληλο. Και εδώ βλέπουμε τον Αντώνη Αντωνάκο σε μια από τις σπάνιες στιγμές. Είναι συλλεκτική στιγμή αυτή γιατί δουλεύει απλά και μόνο. Βρήκαμε και άλλη μια ωραία δεσποινίδα. Γεια σας, μπορείτε να μας πείτε δύο λόγια για τον κύριο Αντώνη Αντωνάκο?
Μην επηρεάζεστε ότι σας βοηθάει, μπορώ και εγώ αν δεν σας βοηθήσει εκείνο στη συνέχεια. Θέλω να πω ότι είναι δύσκολο να μην επηρεαστώ από αυτό. Γιατί πραγματικά μου λύνει τα χέρια και από άποψη χρόνου, γιατί εγώ αυτό το κάνω σε 5 μέρες, ας πούμε. Βλέπουμε από εδώ. άποψη καλής πρόθεσης και τεχνικής. Και είναι super, τα καλύτερα. My vote of confidence. Βλέπουμε πώς επηρεάζεται η γνώμη των ανθρώπων. Ένα καλό παράδειγμα για το human communication. Έχει κάνει τώρα και ένα ρόλεξ, οπότε τι άλλο να πω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ. Αλλά βλέπουμε εδώ και τον Τίνο Μαυρίτη, ο οποίος και αυτός εργάζεται, βοηθάει άλλη μια ώρα Δεσποινίδα. Και άλλη Στην μία εργασία έχει του. πάρει όλη και όλη, δεν έχουμε κι άλλες. Βρήκαμε κι άλλη μια με τον Αντώνη, σε παρακαλώ. Α, οκ. Και βεβαίως υπάρχουν και στιγμές που δουλεύουμε. Ελάχιστες. Και βεβαίως, όπως άκουσα ότι είπε πριν ο παρουσιαστής σας, αυτές είναι σπάνιες και καλό είναι να τις φυλάξουμε στο αρχείο μας. Πώς πετε... Εντάξει, το lab εδώ στην Αμαλία, σε σχέση με τα δεδομένα προβλήματα τα οποία υπάρχουν, ας πούμε, που αφορούν τα μηχανήματα που είναι λίγο σχετικά αργά, προβλήματα που έχουμε με τις συνδέσεις, νομίζω συμπολογίζοντας αυτά τα προβλήματα, δουλεύουμε τον καλύτερο τρόπο που θα μπορούσε να δουλέψει βάσει αυτών των προβλημάτων. Από εκεί και πέρα, και από τους δύο lab supervisor, ας πούμε, εγώ προσωπικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος γιατί όποτε έχω χρειαστεί κάποια βοήθεια έχουν σπεύσει και οι δύο, ας πούμε, να τη δώσουν, ας πούμε, με μεγάλη καρδιότητα. Τώρα μιλάμε για δύο τελείως διαφορετικούς χαρακτήρες, ας πούμε. Με τον Αντώνη έχουμε κοινούς δεσμούς γιατί ξέρουμε και την ίδια ομάδα, ας πούμε, οπότε το γνώρισα νωρίτερα μεταξύ των δύο. Τον Τίνο στην αρχή, ας πούμε, μου πήρε λίγο περισσότερο χρόνο, ας πούμε, να το γνωρίσω γιατί δεν είχαμε, ας πούμε, κάποιο άλλο συνδετικό σημείο το οποίο θα μπορούσε να μας κάνει, ας πούμε, να έχουμε μεγαλύτερη οικειότητα. Αλλά στην πορεία, ας πούμε, πιο πολλές φορές έχει χρειαστεί να δουλέψω με τον Τίνο σε διάφορα θέματα παρά με τον Αντώνη. Δηλαδή, οι διαφορές νομίζω ότι είναι στο ότι πώς φαίνεται ο ένας και πώς φαίνεται ο άλλος και τελικά πόσο δουλεύει ο ένας και πόσο δουλεύει ο άλλος. Εκεί πρέπει να κρυθεί, ας πούμε. Δηλαδή, βλέποντας και γνωρίζοντας τον Αντώνη στην αρχή, σου φαίνεται ότι ο Αντώνης φαίνεται πιο μαθητικός τύπος, ας πούμε, από τον Τίνο. Αλλά τελικά στην πορεία φαίνεται, ας πούμε, ότι ο Τίνος δουλεύει περισσότερο από τον Αντώνη. Έτσι. Ενώ στην αρχή, δηλαδή, συμπαθιστείς να συμπαθείς τον Αντώνη, ας πούμε, μετά όταν γνωρίζεις, ας πούμε, και πόσο δουλεύει ο ένας και ο άλλος, νομίζω ότι είναι συμπαθείς περισσότερο τον Τίνο, ας πούμε, γιατί δουλεύει περισσότερο, ας πούμε, από τον Αντώνη. Και ο Αντώνης δεν δουλεύει, έτσι, αλλά λίγο περισσότερο, ας πούμε. Οπότε ανατρέπεις την αρχική σου εντύπωση, ας πούμε. Το οποίο είναι καλό, δηλαδή έχεις δύο supervisor ο οποίος φέρνει ισορροπία ο ένας τον άλλον, ας πούμε. Συμπληρώνει ο ένας τον άλλο. Ο ένας τον βλέπεις ότι συμπάθεις περισσότερο και τον άλλο τον γνωρίζεις, ας πούμε, και δουλεύεις περισσότερο μαζί του. Ευχαριστούμε πολύ. Με κατέστρεψε. Λοιπόν, τι θέλετε να μας πείτε για το lab και τους supervisors και... Καλά, θα παίρνω τον Αντώνη. Όχι εμένα. Όχι, δεν γράφεις ευτυχώς. Γράφω. Δεν ξέρω τι να γράφω. Έχετε να μας πείτε κάτι καλό, κακό, για... Λοιπόν, όπως βλέπετε, αγαπητοί θεατές, από τον εαυτό σου, όλοι κρατάνε τη σιωπή τους σχετικά με εμάς, οπότε τα σχόλια είναι περιττά. Ακούμε. Ωραία, Για πες. Λοιπόν, είστε αξιέπαινοι, παιδιά. Μπράβο σας και του χρόνου να είμαστε καλά. Μπα, δεν θα είμαστε εδώ του χρόνου. Και τι? Γιατί... Αυτό είναι για το φάκελό σας. Ναι, αυτό είναι... Έχουμε πάρει σε... Τελειώσαμε και είπαμε να... Είπαμε να έρθουμε και εδώ. Α, τι σας είπαν οι άλλοι? Τίποτα, μας τάψανε. Δεν στάψανε. Χάλια, χάλια μαύρα. Χάλια μαύρα. Δεν θέλω να διαφωνήσω εγώ με τους συνάδελφους μου. Εντάξει, φτάνει τώρα η δημοσιότητα, δεν αντέχω. Τρέφομαι. Τώρα. Κλείστη. Έλα τώρα. Έλα, κλείστη.